Για να δούμε και δύο λαδάκια της Samsung εδώ. 4 τάφια μηχανάκια 1040 ΣΑΕ, Metric, το πιο ακριβό της Samsung, το οποίο έχει αλλάξει ονομασία. Είναι τα παλιά αυτά, τώρα λογικά έχουν έρθει τα καινούρια, αλλά έχουμε stock. Metric Motocycle 100% synthetic, 946 ml. Το πιο καλό λάδι, 24 ευρώ, βλέπετε την τιμή. Advanced Detergency Cleans Critical Components, Maximum Performance, ΑΠ, SN, SM, SG, SLSF, SAE 10W40, JASO, ΜΑ2, LME2. Είναι οι προδιαγραφές, τα minimum που έχουν σε κάθε εταιρεία, αμερικάνικο λάδι. Και πάμε και στο οικονομικό με 16 ευρώ το λίτρο, 100% synthetic, όπως βλέπετε, SAE 1040, JASO, ΜΑ2, Made in USA, φυσικά δεν το συζητάμε, AMSOIL χτυπημένα. Πάλι SN, SM, SL, SJ, SH, SG, JASO TAF 903-2006, την προδιαγραφή την άλλη δεν βλέπω, την ISO LME2. Μάλιστα. Από την εμπειρία μου, επειδή έχω δώσει και τα δύο λάδια, και σε ακριβά και σε φθηνά μηχανάκια, μπορώ να πω ότι το οικονομικό ανταποκρίνεται πάρα πολύ καλά, παιδιά. Για θέμα οικονομικού κόστους. Μπορείτε να κάνετε πιο σύντομες αλλαγές και να βάλετε το οικονομικό. Φυσικά για μηχανάκια πάνω από 1000 κυβικά, όποιος τα σπάει τα μηχανάκια και κάνει κόντρες ή τρέχει πάρα πολύ ή οτιδήποτε, φυσικά το λάδι θα σπάσει πιο γρήγορα, έτσι. Οπότε θα πάμε σε Metric, ειδικά σε 1050, 1040, εκεί. Αυτές είναι οι διαφορές, γιατί με ρωτάτε. 100% συνθέτει και τα δύο, δεν παίζουν με τα labels ή AMSOIL. Αυτά.